σημερινή αποστολή περιλαμβάνει να πάω από Νέα Ιωνία στην Τεχνόπολη στον Κεραμικό. Ας τσεκάρω για χαλασμένα σανσέρ στο μετρό πριν ξεκινήσω. Oh shit. Here we go again. Οπότε πρέπει να κατέβω με το μετρό στο Μοναστηράκι και να τσουλήσω μέχρι την Τεχνόπολη. Λογικά δεν θα ταλαιπωρηθώ πολύ περισσότερο. Of course, yes. Γιατί δεν πάω από το πεζοδρόμιο, είπαμε. Γι' αυτό. Ας δοκιμάσω και το επόμενο πεζοδρόμιο. Μπορεί απλά να έτυχε να μην έχει πρόσβαση το προηγούμενο. I'm so sick of this fucking Χώρα. Προσβασιμότητα. It sucks! Οπότε συνέχισα από το δρόμο. Με τούτα και με εκείνα έφτασα σχεδόν στην Τεχνόπολη και το μόνο που έμενε ήταν να περάσω αυτή τη λεωφόρο. Nope.